Λοιπόν, συμφωνώ πάρα πολύ με τον τελευταίο και θέλω να σταθούμε εδώ. Όχι ψώνια με άδειο στομάχι. Λοιπόν, ισχύει αυτό. Όταν πας πεινασμένος για ψώνια, ψωνίζεις περισσότερα. Περίεργος, αλλά στοχευμένος τρόπος είναι να μην πηγαίνουμε για ψώνια με άδειο στομάχι. Έρευνες έχουν δείξει ότι όταν κάνουμε αγορές ενώ πεινάμε, τότε αγοράζουμε πολύ περισσότερα προϊόντα από αυτά που πραγματικά χρειαζόμαστε. Και είναι απολύτως αληθές. Και χαίρομαι που επιβεβαιώνεται και με επίσημους δείκτες. Βρήκαμε πώς θα καταπολεμήσουμε την ακρίβεια. Θα πηγαίνετε φαγωμένοι στα σούπερ μάρκετ. Θυμάστε τότε με κάτι τόστ. 4 φέτες. Πώς θα κάτσανε και σε 2 μέρες. 4 τόστ θα φτιάξει. Πρέπει να πάρει 10 φέτες να τις πετάξει μισές. 4 τόστ, 2 μέρες χορταίνει η οικογένεια όλη. Παλιά αυτό έκαναν, Τι τα θέλεις τα πολλά, τις πολλές φέτες, τυρί και ζαμπόν. Θα παίρνεις εκεί 2 τόστ. Με τη 2-4 τόστ χορταίνει ολόκληρη η οικογένεια. Τα τόστ ξαναχτυπούν. Με άλλο τρόπο. Το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Μέγκα, που η παρουσιάστρια η συγκεκριμένη εκφράζει και την άποψη και τη γνώμη της, ότι συμφωνεί να μην πηγαίνουμε αφάγωτοι στα σούπερ μάρκετ, είναι η λύση στο πρόβλημα της ακρίβειας. Είναι η λύση στο πρόβλημα της εσχροκέρδειας. Πώς βρε Έλληνες και δεν το είχατε σκεφτεί τόσο καιρό που μαστίζει η ακρίβεια τα βασικά και αναγκαία αγαθά για κάθε σπίτι και για κάθε νοικοκυριό, πώς και δεν είχατε σκεφτεί να πηγαίνετε φαγωμένοι στο σούπερ μάρκετ. Εδώ είναι το πρόβλημα. Πηγαίνουμε όλοι πεινασμένοι στα σούπερ μάρκετ και νομίζουμε ότι οι τιμές είναι ακριβές. Ότι οι τιμές είναι απρόσιτες. Δεν είναι απρόσιτες οι τιμές. Πεινάτε και δεν βλέπετε καλά. Υπάρχουν και μελέτες γι' αυτό. Και μιας που μιλήσανε για μελέτες, εγώ έψαξα στο Google να βρω ποιες είναι αυτές οι μελέτες που μιλούν για την αφαγία στα σούπερ μάρκετ, η οποία είναι αυτή που δημιουργεί το πρόβλημα της ακρίβειας. Και ξέρετε τι βρήκα. Βρήκα μία μελέτη η οποία ναι μεν αναφέρει ότι αν πηγαίνουμε στο σούπερ μάρκετ αφάγωτοι και πεινασμένοι, αγοράζουμε προϊόντα ανθυγιεινά. Αυτό λέει η μελέτη, ότι θα αγοράσεις πατατάκια, αναψυκτικά, τα οποία δεν κάνουν καλό στην υγεία. Και πόσο μάλλον για ανθρώπους που έχουν προβλήματα υγείας, καρδιακά προβλήματα και άλλα πολύ σημαντικά και σοβαρά προβλήματα υγείας. Και εφόσον το ρεπορτάζ ανέφερε για επίσημους φορείς, γιατί δεν λέτε ποιοι φορείς για να μπορέσουμε και εμείς οι καταναλωτές να μπούμε ηλεκτρονικά να διαβάσουμε αυτή τη μελέτη. Πού φτάσαμε? Φτάσαμε να μας λένε στην Ελλάδα του 2026 ότι για όλα φταίει η πείνα και δεν τρως ένα σνακ, ένα τόστ, ένα αυγουλάκι πριν πας να ψωνίζεις στο σούπερ μάρκετ. Για να δικαιολογήσουν την εσχροκέρδεια στα σούπερ μάρκετ. Για να δικαιολογήσουν την ανικανότητα της Νέας Δημοκρατίας και του Πρωθυπουργού να βάλει τέλος στα καρτέλ. Πού φτάσαμε? Και μιας και εσείς, κυρία που παρουσιάζετε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Μέγκα, θέλετε να μας πείτε τι τρώτε πριν πάτε να ψωνίσετε εσείς προσωπικά στο σούπερ μάρκετ? Γιατί ο κόσμος δεν είναι αφελής και καταλαβαίνει τι κάνετε. Εγώ ως καταναλωτής σας ζητώ να δημοσιεύσετε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων ποια μελέτη είναι αυτή η οποία επιβεβαιώνει το ρεπορτάζ του κεντρικού δελτίου ειδήσεων του Μέγκα. Ότι δηλαδή όσοι πάνε πεινασμένοι στα σούπερ μάρκετ ψωνίζουν περισσότερα. Παραλείψατε όμως να πείτε για ανθυγιεινά φαγητά. Και αυτή η παράληψη που έχετε κάνει είναι σημαντική, εκτός και αν φέρετε στη δημοσιότητα τη μελέτη, την οποία θα αποτυπώνει αυτόλεξη όσα είπατε εσείς εχθές στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Μέγκα. Διαφορετικά, αυτό που προσπαθήσατε να κάνετε είναι να πειθαρχήσετε όσους παρακολούθησαν το χθεσινό κεντρικό δελτίο ειδήσεων σας, που παρουσιάσατε και συμφωνήσατε ως προς το ζήτημα της αφαγίας προς το σούπερ μάρκετ για να μην ψωνίζουμε πολλά και τα μη απαραίτητα, μόνο τα απαραίτητα, λες και ζούμε στην κατοχή, φτάνετε σε ένα σημείο να ταπεινώνετε την ελληνική κοινωνία με αυτά τα ρεπορτάζ και με αυτές τις τοποθετήσεις σας. Φανταστείτε οι επαναστάτες του 1821 να είχαν τηλεοράσεις και οι τηλεοράσεις να έλεγαν ταπεινωθείτε, μη μιλάτε, καθίστε στο σπιτάκι σας και μην κάνετε καμία επανάσταση. Εάν υπήρχατε τότε εσείς, θα ήμασταν ακόμα σκλαβωμένοι στον τουρκικό ζυγό.